Όλους εδώ και σήμερα θα παίξουμε Clash Royale. Όπως βλέπετε την αρένα μου, αρένα 6. Πολύ καλή αρένα, είμαι και εγώ τέλειος, μου αξίζει. Σήμερα θα σας δείξω κάποια από τα replay ενός αγώνα που είχα παίξει. Αν και στα τελευταία έχασα, θέλω να σας δείξω αυτό. Ο αντίπαλος είχε και Lava Hound και Inferno Dragon. Μπορείτε να το διαπιστώσετε κι εσείς. Τώρα θα σας δείξω τη μάχη. Μαζέψαμε ελιξίριο, περιμένουμε, είναι level 9 όπως βλέπετε ο αντίπαλος. Μου βάζει στη γωνία ένα Lava Hound. Σκέφτομαι λίγο. Μου βάζει και ένα Baby Dragon. Και όπως βλέπετε προσπάθησα να κάνω την καλύτερη άμυνα που θα μπορούσα. Μου πετάει από την άλλη ένα Inferno Dragon και του μοιροράρω σε λίγο μοιροράρω τα minions και φεύγω από δύο γωνίες με δύο minions και από τη μία με ένα mega minion και τον διαλύω ουσιαστικά, διαλύω πολλά, του παίρνω και το ένα tower. Βέβαια καταφέρνει και εκείνος τον παίρνει το ένα tower. Είμαστε περίπου σε εισάξια δύναμη μέχρι στιγμής. Οπότε βλέπετε εδώ δεν ασχολούμαι με τα goblins. Του παίρνω, καταφέρνω σχεδόν να του εξολοθρέψω και το δεύτερο tower, αλλά όχι πλήρως. Τώρα εδώ βάζω τη Βαλκύρια για να μην κάνει damage στο κτίριό μου, στο tower μου. Εδώ βάζω τα minions, μπας και μπορέσω να μην μου κάνει damage. Κοίτα ηλίθιο. Φεύγω από δύο σημεία. Έξυπνος να μου βάζει βέβαια τους Barbarians, αλλά θέλω να μου βάλει κάτι πιο ουσιαστικό για να μου το φάει, γιατί τώρα απλά καθυστέρησε. Τώρα καθυστέρησε και τώρα τον βρει μεγαλύτερη ατυχία. Όπως βλέπετε φεύγουμε με δύο Baby Dragon, ο ένας των οποίων καταφέρνει και κερδίζει το tower. Βάζω και έναν Prince εκεί, άντε να προλάβει, μου πετάει ένα Inferno Dragon, Valkyria να μην κάνει damage. Επί 2 έλειξε τώρα. Ο Prince ακόμα βαράει, και ο Prince καταφέρει να πάρει το κεντρικό tower. Σήμερα που σας έδειξα αυτή τη μάχη πρέπει να περιμένετε και άλλα τέτοια βίντεο. Ήταν ένα μικρό βίντεο, έτσι για να δείτε τι θα σας βγάλουμε και στο μέλλον. Τώρα άμα σας άρεσε αυτό το βίντεο κάντε like, subscribe και ένα comment κάτω που με βοηθάει να συνεχίσω. Ευχαριστώ πολύ για την υποστήριξή σας.